Πρώτα και πάνω απ' όλα να σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή σας σε αυτήν την ανοιχτή διαβούλευση την οποία οργάνωσε ο Σταύρος εδώ πέρα στην Βόρεια Εύβοια, στην Ιστιαία. Αυτό το οποίο συγκρατώ από τη σημερινή συζήτηση είναι αυτά τα ανάμεικτα συναισθήματα αισιοδοξίας από τη μία και καχυποψίας από την άλλη. Αισιοδοξίας για την δυνατότητα εσείς, οι τοπικοί φορείς, οι άνθρωποι που έχετε επιλέξει να ζείτε στη Βόρεια Εύβοια, να ξαναχτίσετε τον τόπο σας σε καλύτερα θεμέλια και μία, πιστεύω, δικαιολογημένη καχυποψία αν όλα αυτά τα ωραία για τα οποία μιλήσαμε σήμερα και θα πούμε ακόμα πολλά περισσότερα θα μπορέσουν τελικά να γίνουν πράξη ή αν θα μείνουν απλά ωραίες παρουσιάσεις, σχέδια, μακέτες που κάποια στιγμή στο μέλλον θα μας θυμίζουν την απόσταση μεταξύ λόγων και έργων. Είμαστε εδώ πέρα για να πάρουμε δύναμη από την αισιοδοξία σας και για να καταπολεμήσουμε τα αισθήματα καχυποψίας τα οποία μπορεί να υπάρχουν και εντός αυτής της αίθουσας, αλλά και εκτός αυτής της αίθουσας. Και θα ήθελα πράγματι να είχαμε τη δυνατότητα να μπορέσουμε να συνομιλήσουμε με ακόμα περισσότερους κατοίκους της περιοχής και να μην μετατρέψουμε αυτή την μεγάλη προσπάθεια η οποία γίνεται σε μια αστήρα κομματική αντιπαράθεση με σκοπό να βρούμε με ποιο τρόπο θα την εξαργυρώσουμε στις επόμενες εκλογές. Αυτό το οποίο επιχειρούμε να κάνουμε εδώ πέρα στη Βόρεια Εύβοια είναι πολύ μεγαλύτερο, πολύ σπουδαιότερο από κάτι τέτοιο. Και θα ήθελα πρώτα και πάνω απ' όλα να ευχαριστήσω και πάλι εδώ στη Βόρεια Εύβοια τον Σταύρο τον Μπαίνο για την θέρμη αλλά και για τον ενθουσιασμό, για τη θετική ενέργεια την οποία εκπέμπει, για το πόσο αγκάλιασε αυτήν την μεγάλη προσπάθεια. Δεν μπορούσαμε να βρούμε καλύτερο άνθρωπο να ηγηθεί αυτής της σημαντικής εργασίας ανασυγκρότησης. Ένας άνθρωπος με πολύ έντονα βιώματα από φυσικές καταστροφές, ο οποίος έχει αποδείξει από όπου έχει περάσει, ότι έχει τη δυνατότητα να υλοποιεί αυτά που λέει. Από όλα τα πολύ ωραία τα οποία μας είπε, συγκράτησα το γεγονός ότι καμία από τις μελέτες τις οποίες δρομολόγησε δεν έμεινε στο ράφι. Όλες τελικά υλοποιήθηκαν και έγιναν έργα, διότι ακριβώς έχει τη δυνατότητα να μπορεί να βλέπει αυτή τη διαδικασία ανασυγκρότησης μιας περιοχής ολιστικά μέσα από ένα συνεκτικό σχέδιο και να αντιλαμβάνεται ότι κάθε προσπάθεια πρέπει να συνδέεται με την άλλη και κάθε πρωτοβουλία η οποία εμπλέκει κρατικό ή ιδιωτικό χρήμα πρέπει τελικά να μπορεί να έχει ένα συγκεκριμένο μέσω μακροπρόθεσμο οικονομικό αποτύπωμα. Και αυτό ακριβώς έχουμε επιχειρήσει να κάνουμε με αυτό το σχέδιο ανασυγκρότησης της Βόρειας Εύβοιας. Ο Αύγουστος, ο οποίος μας πέρασε, ήταν τραυματικός για όλους. Πρώτα και πάνω απ' όλα για εσάς. Διότι βρεθήκατε αντιμέτωποι με μια τεράστια φυσική και οικολογική καταστροφή. Ήταν μια πάρα πολύ δύσκολη περίοδος και για μας. Και νομίζω ότι όσο συνομιλούσαμε, γνωρίζετε τις μεγάλες προσπάθειες οι οποίες κατευλήθησαν να αντιμετωπίσουμε αυτή την πυρκαγιά. Δεν τα καταφέραμε. Είμαι πολύ ειλικρινής, το έχω πει στη Βουλή, το παραλαμβάνω και εδώ. Δυστυχώς, η συγκεκριμένη φωτιά μας ξεπέρασε. Και είπε κάτι ο κύριος Βαλής, αν δεν κάνω λάθος, και το κράτησα με πολύ προσοχή. Δεν είμαστε εδώ πέρα μόνο για να μιλήσουμε για την ανασυγκρότηση της περιοχής, αλλά παίρνουμε και μαθήματα για το πώς θα είμαστε όσο το δυνατόν πιο σίγουροι ότι με τέτοια καταστροφή δεν θα χτυπήσει άλλη περιοχή της Ελλάδος. Γι' αυτό συστήσαμε το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας και Κλιματικής Κρίσης. Φέραμε έναν άνθρωπο με τεράστια εμπειρία στα ζητήματα αυτά. Σχεδιάζουμε από τώρα την προετοιμασία μας για την επόμενη αντιπυρική περίοδο.
Θα πρέπει διαρκώς να γινόμαστε καλύτεροι, διότι γνωρίζουμε ότι τέτοια φαινόμενα θα μας χτυπάνε, θα μας συναντάνε με ολοένα και μεγαλύτερη συχνότητα. Αυτό αφορά το ζήτημα του τι έγινε και το τι πρέπει να γίνει από εδώ και στο εξής, το κομμάτι της αντιμετώπισης των πυρκαγιών. Όμως το σχέδιο για το οποίο μιλάμε σήμερα έχει ακριβώς αυτόν τον ολιστικό χαρακτήρα και από την πρώτη στιγμή που το συζητήσαμε με τον Σταύρο αντιληφθήκαμε ότι έπρεπε να κινείται σε δύο βασικούς άξονες. Ο πρώτος άξονας είναι η άμεση ανακούφιση. Είναι αυτά για τα οποία σας μίλησε ο Χρήστος ο Τριαντόπουλος, δεν θέλω να τα επαναλάβω, το πώς δούλεψε η κρατική αρρωγή, το πώς στηρίχθηκαν οι άνθρωποι των οποίων τα σπίτια είτε καταστράφηκαν είτε έπαθαν μεγάλες ζημίες, το πώς στηρίχθηκαν και πώς στηρίζονται οι τοπικές επιχειρήσεις. Αποδίδω πολύ μεγάλη σημασία σε αυτό, διότι αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχουν πάντα δευτερογενείς επιπτώσεις. Δεν μιλάμε μόνο για τις επιχειρήσεις οι οποίες μπορεί να κάηκαν, να έπαθαν ζημιά. Μιλάμε για μια ολόκληρη περιοχή η οποία ξαφνικά βρέθηκε αντιμέτωπη με μια οικονομική καθίζηση. Και ένα κομμάτι της οικονομικής δραστηριότητας μπορεί να επανέλθει και είμαστε σίγουροι ότι του χρόνου ο τουρισμός θα πάει πολύ καλά. Θα μιλήσει στη συνέχεια και η Σοφία και η Βίκη για τα σχέδιά μας για το πώς θα στηρίξουμε το τουριστικό προϊόν. Υπάρχουν όμως άλλες πτυχές οικονομικής δράσης, κυρίως που έχουν να κάνουν με τον πρωτογενή τομέα, με τις ελιές, με την κτηνοτροφία, που θα χρειαστούν υποστήριξη σε βάθος χρόνου. Και βέβαια άνθρωποι όπως η κτηνοπαραγωγή, οι οποίοι έπαθαν μια ανυπολόγηση ζημιά, διότι ζούσαν από το δάσος και το δάσος θα χρειαστεί δεκαετίες για να ξαναγίνει, χρειάζονται ακριβώς ένα πρόγραμμα στήριξης το οποίο θα εκτείνεται σε βάθος χρόνου, για το οποίο μίλησε πολύ αναλυτικά ο Χρήστος. Είναι ένα καινοτόμο και πολύ τολμηρό πρόγραμμα, το οποίο πιστεύω ότι παρά τις όποιες αντιδράσεις ή τις όποιες διεκδικήσεις πέρα και πάνω από αυτό το οποίο είμαστε θέση να προσφέρουμε, πιστεύω ότι αναγνωρίζετε ότι γίνεται μια πολύ σημαντική προσπάθεια να στηριχθούν ρητινοπαραγωγοί. Θα ήθελα να ήταν εδώ πέρα και ο πρόεδρος για να συνομιλήσω απευθείας μαζί του, να ακούσω εάν τυχόν υπάρχει κάτι παραπάνω το οποίο μπορούμε να κάνουμε. Θεωρώ όμως ότι έχουμε ήδη κάνει μια πολύ σημαντική παρέμβαση, όπως κάναμε παρέμβαση για τους μελισσοκόμους, για όλες τις πτυχές της τοπικής οικονομίας οι οποίες χτυπήθηκαν από την καταστροφική πυρκαγιά. Η δεύτερη άμεση παρέμβαση προφανώς αφορά τη δουλειά η οποία γίνεται στο δάσος. Επιτρέψτε μου να συγχαρώ προσωπικά. Δύο άνθρωποι νομίζω αξίζουν σήμερα πραγματικά να τους αποδώσουμε τα εύσημα πέρα και πάνω από τη συνολική δουλειά η οποία γίνεται από όλο το κυβερνητικό κλίμα. Και είναι ο Χρήστος ο Τριαντόπουλος. Τώρα δεν θέλω να τον χαρακτηρίσω εγώ θεόσταλτο, διότι επειδή εγώ τον έστειλα, μετά θα πάμε σε παραπομπές πολύ επικίνδυνες και θα οδηγηθούμε σε άλλες ατραπούς, τις οποίες δεν νομίζω ότι έχουμε καμία διάθεση έτσι, να κινηθούμε. Έχει κάνει όμως μια πολύ σπουδαία δουλειά ο Χρήστος, και η οποία νομίζω ότι αναγνωρίζεται από όλους με πάρα πολλές επισκέψεις στην περιοχή, αλλά κυρίως έχοντας θεσμοθετήσει πια ένα πλαίσιο κρατικής αρρωγής, το οποίο μας είναι χρήσιμο και το οποίο έχει δοκιμαστεί πια και δοκιμάστηκε για πρώτη φορά στον Ιαννό, το οποίο δοκιμάζεται σε οποιαδήποτε φυσική καταστροφή θα μας βρει από εδώ και στο εξής. Αλλά και ένα ξεχωριστό ευχαριστώ στον Γιώργο τον Αμυρά. Η αγάπη του για το δάσος και για το βουνό είναι γνωστή. Εξάλλου έχει ο ίδιος και σχέσεις με την Εύβοια. Η δουλειά η οποία έχει γίνει στο δάσος δεν έχει ξαναγίνει στην Ελλάδα. Σας το λέει ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπάει το δάσος, αγαπάει τα βουνά. Τόσο γρήγορες παρεμβάσεις, τόσα χιλιόμετρα και τετραγωνικά μέτρα κορμοδεμάτων, κορμοπλεγμάτων, φραγμάτων άμεσης παρέμβασης. Μια πολύ σπουδαία δουλειά έγινε σε συνεργασία με τους ανθρώπους του δάσους, τους δασικούς συνεταιρισμούς, τους τοπικούς, αυτούς οι οποίοι ήρθαν και βοήθησαν. Και πιστεύω ότι αν μας βοηθήσει, αγαπητέ Φάνη, και λίγο ακόμα ο καιρός, ότι η σημαντική δουλειά της προστασίας των εδαφών την πρώτη κρίσιμη, τον πρώτο κρίσιμο χειμώνα θα έχει επιτευχθεί. Ήδη είναι εντυπωσιακή η φυσική αναγέννηση η οποία συντελείται. Θέλω να σας πω ότι πήραμε συγχαρητήρια και από
Αμερικανούς ειδικούς οι οποίοι ήρθαν και διαπίστωσαν το τι ποιοτική δουλειά γίνεται μέσα στο δάσος, με τη φροντίδα για να μπορέσουμε να επιτρέψουμε στη φύση να αναγεννηθεί όσο το δυνατόν πιο σύντομα. Και βέβαια με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσουμε ξανά να ξαναδούμε το δάσος, το νέο δάσος που είναι στον πυρήνα του σχεδίου, το οποίο εκπονούμε ως ένα παραγωγικό δάσος, το οποίο δεν θα είναι απλά ένας πνεύμονας πρασίνου και αναψυχής, αλλά ένα δάσος το οποίο θα έχει το ίδιο μια σημαντική οικονομική δραστηριότητα. Από εκεί και πέρα, όταν συζητήσαμε με τον Σταύρο και με τους φορείς ποιες είναι οι σημαντικές παρεμβάσεις τις οποίες πρέπει να κάνουμε πέρα και πάνω από το σχέδιο έτσι όπως έχει παρουσιαστεί, μονίμως επιστρέφαμε σε μία παρέμβαση την οποία όλοι με όσους συνομιλήσαμε, είτε μιλάμε για τον Περιφερειάρχη, τους Δημάρχους, τους κατοίκους της περιοχής, μας έλεγαν ότι πρέπει να τη βάλουμε σε απόλυτη προτεραιότητα. Και αναφέρομαι στον δρόμο. Η αλήθεια είναι ότι η πρόσβαση της Βόρειας, η οδική πρόσβαση της Βόρειας Εύβοιας είναι ικτρή. Το γνωρίζετε πολύ καλύτερα από μένα. Γι' αυτό και αποφασίσαμε ότι το ένα σημαντικό εμβληματικό έργο το οποίο πρέπει να ταυτιστεί με την προσπάθεια ανασυγκρότησης θα πρέπει να είναι ο νέος δρόμος, ο νέος οδικός άξονας από τη Χαλκίδα στη Στροφιλιά, ο οποίος έχει αφετηρία το τέλος της παράκαμψης των Ψαχνών. Μιλάμε για ένα δρόμο 56 χιλιόμετρα. Μιλάμε για μια νέα χάραξη, η οποία θα μειώσει σημαντικά την διαδρομή από τη Βόρεια Εύβοια προς τη Χαλκίδα, σε συνδυασμό με την παράκαμψη της Χαλκίδας, την παράκαμψη των Ψαχνών, θα αλλάξει τελείως τον χαρακτήρα των οδικών υποδομών στην Βόρεια Εύβοια. Θα μιλήσει στη συνέχεια. Θα μιλήσει στη συνέχεια πιο αναλυτικά για το πώς σχεδιάζουμε να υλοποιήσουμε αυτό το έργο, για το πόσο θέλουμε να επισπεύσουμε τις σχετικές μελέτες ο Γιώργος Καραγιάννης, ο υφυπουργός. Αυτό αποτελεί μία δέσμευση προσωπική δικιά μου στους κατοίκους της Βόρειας Εύβοιας. Είναι ένα έργο το οποίο θα έπρεπε ενδεχομένως να είχε ενταχθεί στον εθνικό σχεδιασμό εδώ και χρόνια. Αλλά επειδή λέμε ότι κάθε κρίση είναι και μία ευκαιρία, έχουμε μία πρόσθετη υποχρέωση να σταθούμε δίπλα στην Βόρεια Εύβοια και να προτεραιοποιήσουμε το έργο αυτό. Δεν είναι ένα έργο το οποίο, θέλω να τονίσω, θα ξεκινήσει από τη μία στιγμή στην άλλη, αλλά θα κινηθούμε με τον πιο γρήγορο τρόπο ώστε να εκπονήσουμε τις σχετικές μελέτες, να το δημοπρατήσουμε και στη συνέχεια να το ολοκληρώσουμε. Ένα έργο το οποίο όμως εντάσσεται πια στον εθνικό σχεδιασμό του Υπουργείου Μεταφορών και Υποδομών, ένα έργο με εξασφαλισμένους πόρους και ένα έργο το οποίο τελικά θα δρομολογηθεί και θα σπάσει με αυτόν τον τρόπο την οδική απομόνωση της Βόρειας Εύβοιας και θα καταστήσει την υλοποίηση όλου του υπόλοιπου σχεδίου μας πολύ πιο εύκολη. Διότι είτε μιλάμε για ποιοτικό πρωτογενή τομέα, είτε μιλάμε για ιαματικό τουρισμό, είτε μιλάμε για τον τουρισμό αναψυχής, ο οποίος εκμεταλλεύεται τις θαυμάσιες παραλίες που έχετε, είτε μιλάμε για στοχευμένη μεταποίηση, η πρόσβαση, η οδική πρόσβαση, παραμένει το κλειδί για την μετάβαση της Βόρειας Εύβοιας σε μία νέα αναπτυξιακή εποχή. Γι' αυτό και το έργο αυτό θα το δρομολογήσουμε και θα είναι το σημαντικότερο έργο υποδομής, το οποίο θα συνδεθεί τελικά με το σχέδιο για την νέα Εύβοια. Θα έχουν στη συνέχεια υπουργοί μας την ευκαιρία να μιλήσουν για μια σειρά από επιμέρους δράσεις οι οποίες δρομολογούνται. Δεν μιλάμε για το νέο δάσος έτσι που το αντιλαμβανόμαστε, για την Ιστιαία ως ένα παράδεισο οικολογίας, για τον ιαματικό τουρισμό ευεξίας. Εδώ πρέπει να σας πω ότι καθόμαστε πάνω σε μια
σε έναν παντελώς ανεκμετάλλευτο φυσικό πλούτο. Το τουριστικό προϊόν πηγαίνει όλο ένα και περισσότερο σε αυτή τη λογική της, της ευεξίας και η περιοχή ειδικά της Εδιψού είναι ιστορικά ταυτισμένη με αυτού του είδους τον τουρισμό. Ένας τουρισμός ο οποίος δεν περιορίζεται μόνο τους καλοκαιρινούς μήνες, αλλά θα μπορούσε να προσφέρει πλούτο στην περιοχή, στην περιοχή της Εδιψού 12 μήνες τον χρόνο. Και βέβαια θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε και για μια σειρά από άλλες σημαντικές καινοτομίες, το πώς αντιλαμβανόμαστε τα νέα κέντρα εξυπηρέτησης πολιτών, μια δουλειά την οποία ξεκίνησε ο Σταύρος ο Μπένος πριν από 20 χρόνια και μια δουλειά η οποία εκ των πραγμάτων και συνεχίζεται από αυτή την κυβέρνηση μέσα από τις πολύ σημαντικές ψηφιακές δράσεις. Πάντα όμως χρειάζεται μια φυσική επαφή μεταξύ του κράτους και των πολιτών, τα και μπορούν να παίξουν αυτό το ρόλο. Τα κέντρα χωροταξίας και περιβάλλοντος, με ένα γραφείο στο Δήμο Ιστιαίας Εδιψού και ένα γραφείο στο Δήμο Μαντουδίου Λίμνης. Ο Διαδημοτικός Φορέας Διαχείρισης Προορισμού, αυτό το οποίο αποκαλούμε DMO, Destination Management Organization, και βέβαια ένας ενιαίος φορέας διαχείρισης του νέου δάσους, ο οποίος ακριβώς θα μπορεί ολιστικά να αντιλαμβάνεται τη διπλή αποστολή της προστασίας του περιβάλλοντος και της αναπτυξιακής διάστασης που το νέο δάσος πρέπει να έχει. Όλα αυτά εντάσσονται στο φιλόδοξο σχέδιο το οποίο έχουμε για τη Βόρεια Εύβοια. Θέλω, τελειώνοντας, να σας πω ότι το σχέδιο αυτό θα γίνει πράξη με τη στήριξη της τοπικής κοινωνίας. Είναι από δύο πολύ μεγάλη σημασία στην ψηφιακή πλατφόρμα Εύβοια Μετά, η οποία είναι ένα πολύ έξυπνο και καλέσθητο διαδραστικό εργαλείο, έτσι ώστε να μπορούμε να ενσωματώνουμε στο σχεδιασμό μας τις δικές σας προτάσεις. Γνωρίζετε τον τόπο σας πολύ καλύτερα από ότι εμείς, και σε καμία περίπτωση ο Σταύρος δεν θα είχε τη διάθεση να έρθει να επιβάλλει εκ των άνω μία προσέγγιση αναπτυξιακή για την περιοχή, χωρίς να λάβει υπόψη τις γνώμες και τις ανησυχίες των ιδίων των κατοίκων της περιοχής. Και θα προσβλέπουμε αυτός ο διαδραστικός διάλογος να συνεχιστεί. Τα χρονοδιαγράμματα τα οποία έχουμε θέσει μαζί με τον Σταύρο είναι πολύ ασφιχτικά και πιεστικά. Πιεστικά για μας ως κυβέρνηση, πιεστικά για σας, ας μην κρυβόμαστε, για την περιφέρεια, για τους Δήμους. Πρέπει όλοι να σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων, διότι αυτό απαιτούν οι δημότες σας, οι πολίτες της Βόρειας Εύβοιας από μας, και εκεί έχουμε βάλει και εμείς τον πύχη των δικών μας προσδοκιών. Αυτό το οποίο κάνουμε στη Βόρεια Εύβοια είναι κάτι το οποίο για τα δεδομένα της χώρας είναι μοναδικό. Αυτή η σύνθετη ολιστική προσέγγιση στην περιφερειακή ανάπτυξη, η οποία απαιτεί συνεργασία πολλών διαφορετικών φορέων. Άκουγα στο ραδιόφωνο κάποια σχόλια, ακούω πάντα τοπικά ραδιόφωνα όταν επισκέπτομαι μια περιοχή, ότι ήρθαμε με το Μισό Υπουργικό Συμβούλιο. Ναι, ήρθαμε με το Μισό Υπουργικό Συμβούλιο, όχι για να κάνουμε φιέστα επικοινωνίας, αλλά για να καταδείξουμε αυτόν τον τρόπο την κατανομή των ρόλων και των αρμοδιοτήτων, έτσι ώστε όλοι να είναι απέναντί μας υπόλογοι για το τι πρέπει να κάνουμε. Και επειδή είμαστε, νομίζω, αρκετά καλοί ως κυβέρνηση στο να παρακολουθούμε την υλοποίηση των έργων, όλοι πια γνωρίζουν το μερίδιο της ευθύνης και των αρμοδιοτήτων που τους αναλογεί. Θα το κάνουμε ένα πολύ... Θα πετύχει αυτή η προσπάθεια την οποία κάνουμε. Και όταν πετύχει, θα μπορέσουμε να την εξαπλώσουμε. Γιατί όχι παντού σε όλη την επικράτεια. Αυτό είναι το μοντέλο με το οποίο πρέπει να σκεφτόμαστε το πλαίσιο της περιφερειακής ανάπτυξης, αλλά θα ξεκινήσουμε από εδώ, αυτήν την νέα αντίληψη, η οποία πατάει σε ένα δοκιμασμένο
σε ένα, μάλλον όχι δοκιμασμένο, σε ένα υπαρκτό αλλά όχι δοκιμασμένο εργαλείο τις ολοκληρωμένες χωρικές επενδύσεις, το οποίο μας δίνει μεγάλες δυνατότητες να σχεδιάζουμε και να υλοποιούμε τέτοια σύνθετα έργα. Κλείνω ευχαριστώντας τον Δήμαρχο που μας φιλοξενεί για την επίκληση του Καζαντζάκη. Εγώ μόνος μου θα σώσω τον κόσμο και αν χαθεί εγώ θα φταίω. Αυτό αφορά όλους μας. Η έννοια της ατομικής ευθύνης στη συλλογική προσπάθεια. Όλοι πρέπει να κάνουμε τη δικιά μας προσπάθεια, ο καθένας στο μέτρο που του αναλογεί. Και εφόσον μπορέσουμε να υλοποιήσουμε αυτό το έργο και θα μπορέσουμε να το υλοποιήσουμε, θα έχουμε όλοι και το μερίδιο της ικανοποίησης που θα μας αναλογεί από το πώς θα έχουμε μετατρέψει μια φυσική καταστροφή σε μια μεγάλη ευκαιρία αναγέννησης. Αυτός είναι ο στόχος μας και θα τον πετύχουμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω και πάλι για την συμμετοχή σας και να περάσουμε τώρα, αγαπητέ Σταύρο, στις επιμέρους παρουσιάσεις των υπουργών, των στελεχών της κυβέρνησης, των μελετητών, οι οποίοι θα σας μιλήσουν πιο αναλυτικά για συγκεκριμένες δράσεις και έργα τα οποία πιστεύω θα τα βρείτε ενδιαφέροντα. Έλα, Δήμαρχε. Θα πω μόνο. Ξεκινώντας την συζήτηση, πρόσεξα ότι οι δήμαρχοι ήταν λίγο σκεπτικοί, καχύποπτοι, ενίοτε συνοφριωμένοι. Νομίζω ότι μετά την πεντάωρη αυτή διαβούλευση και την παρουσίαση όλων των πρωτοβουλειών που έχουμε αναλάβει, έχουν κάθε δικαίωμα να είναι πιο χαμογελαστοί και πιστεύω ότι διερμηνεύουν και τα αισθήματα της τοπικής κοινωνίας. Μας είχαν πει μια κουβέντα όταν κάναμε τις πρώτες διαβουλεύσεις για τα ζητήματα του σχεδίου ανασυγκρότησης. Μας είχαν πει φτιάξτε μας το δρόμο και εμείς θα βρούμε το δρόμο μας. Δεν φτιάχνουμε απλά έναν δρόμο με την κλασική έννοια. Νομίζω ότι ανοίγουμε ένα δρόμο ως προς την ολιστική και συντονισμένη δρομολόγηση πολιτικών και μεταρρυθμίσεων που ελπίζουμε πραγματικά να αλλάξουν την όψη της Βόρειας Εύβοιας. Θέλω να επαναλάβω ότι αυτό το έργο το οποίο έχουμε ξεκινήσει είναι ένα έργο διαρκές. Έχουμε τους χρηματοδοτικούς πόρους, έχουμε τη διάθεση, έχουμε την εμπειρία, έχουμε τη γνώση να το υλοποιήσουμε, αλλά θα το υλοποιήσουμε μόνο μαζί με την τοπική κοινωνία, λαμβάνοντας πάντα υπόψη τις δικές σας προτάσεις, ενστάσεις, επιφυλάξεις και δημιουργικές ιδέες που μπορείτε να καταθέσετε καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας. Θα ξαναείμαστε εδώ. Τα κυβερνητικά στελέχη εξάλλου έχουν κάνει πολλά την Εύβοια περίπου δεύτερο σπίτι τους. Και εγώ δεσμεύομαι ότι θα επιτηρώ με πολύ μεγάλη προσοχή όλη αυτή τη διαδικασία. Θέλω να γνωρίζετε ήδη ότι μετά την πυρκαγιά είχαμε εβδομαδιαίες συσκέψεις παρακολούθησης όλης αυτής της διαδικασίας στο δικό μου το επίπεδο. Έτσι θα συνεχίσουμε. Και φεύγω κι εγώ, αγαπητέ μου Σταύρο, πιο αισιόδοξος και πιο πεπισμένος ότι μπορούμε να κάνουμε πράξη αυτά τα πολύ ωραία τα οποία ξεκινάμε σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.